Με το βίντεο που ακολουθεί θα προσπαθήσουμε να δείξουμε, να παρουσιάσουμε δηλαδή και με εικόνες και με την περιγραφή την προφορική ένα μέρος της διαδικασίας που αποκαλείται προεργασία του σκάφους. Το σκάφος όταν βγαίνει από το καλούπι δεν έχει τη μορφή την κατάλληλη για να συνεχίσει κατευθείαν η κατασκευή του οργάνου, επομένως χρειάζεται ένα ενδιάμεσο στάδιο που το λέμε προεργασία. Βέβαια στο συγκεκριμένο βίντεο το τμήμα της προεργασίας που περιέλαβε τις ζάντες, αυτό το λευκό στεφάνι που διακρίνεται αυτή τη στιγμή στο βίντεο και τον τάκο πίσω, δεν έχει περιληφθεί. Ίσως σε κάποιο μελλοντικό βίντεο μπορέσουμε να περιγράψουμε και πώς γίνεται αυτή η προσθήκη. Στο συγκεκριμένο ηχείο έχει τοποθετηθεί εξωτερικά, διακρίνεται χαρτοτενία στις δούγες εξωτερικά όπως βλέπετε και προσαρμόζεται το ηχείο σε μια αυτοσχέδια σιδερένια μεταλλική κατασκευή δηλαδή για να προχωρήσει, να ξεκινήσει η προεργασία. Αρχικά η προεργασία γίνεται με τον τρόπο που βλέπετε, δηλαδή με ένα τρυπάνι στο οποίο έχουμε προσαρμόσει ένα δισκάκι στην άκρη διαμέτρου περίπου 8 εκατοστών. Πάνω σε αυτό το δισκάκι έχει τοποθετηθεί ένα αφρολέξ ώστε να δίνει μια καμπυλότητα στην επιφάνειά του, στην οποία είναι προσαρμοσμένο ένα χοντρό γυαλόχαρτο. Καθώς τρίβουμε, το γυαλόχαρτο παρακολουθεί την κοιλότητα του σκάφους και το λιένει, εξαφανίζοντας σιγά σιγά όλες τις γωνίες που έχουν μεταξύ τους οι δούγες, αυτή την πολυεδρικότητα δηλαδή που εμφανίζει το σκάφος καθώς απομακρύνεται από το καμπύλο καλούπι. Είναι αρκετά γόνιμη αυτή η διαδικασία και χρήσιμη στον ήχο, γιατί όσο περισσότερο λιένεται το εσωτερικό του ηχείου και αποφεύγουμε τις γωνίες, τόσο απρόσκοπτα γίνεται η ανάκλαση των κυμάτων στο εσωτερικό και έχουμε πιο καθαρό ήχο. Συνήθως αυτό πρακτικά μπορούμε να το αντιληφθούμε ως έναν ευγενή ήχο, δηλαδή βγάζει πιο γλυκό, πιο ευγενή ήχο το ηχείο όταν είναι καλοπροετοιμασμένο. Εν προκειμένου βλέπετε το Γιάννη με πόση επιμονή, και τώρα εδώ που προσεγγίζει ο φακός, πόση επιμονή προσπαθεί να αφαιρέσει οποιαδήποτε γωνία μέχρι να αποκαταστήσει όσο γίνεται την επιθυμητή καμπυλότητα. Η διαδικασία αυτή έχει αρκετή σκόνη και θόρυβο, γιατί μαζί με το εργαλείο που κρατάει ο Γιάννης δουλεύουν αρκετά έντονες απορροφήσεις για την υγεία μας αλλά και για την ευπρέπεια του χώρου. Βλέπετε εδώ πόσο επίμοχη η διαδικασία είναι. Το συγκεκριμένο σκάφος που επιλέχθηκε για την επίδειξη της προεργασίας του είναι ένα 60 σκάφος. Το 60 σημαίνει, όπως υπενήσεται η λέξη, ότι είναι 60 δούγες. Εν προκειμένου, κανείς μπορεί να διαπιστώσει από αυτή τη μερική επεξεργασία ότι δεν πρόκειται για 60 δούγες, αλλά για 15 διαιρεμένες εξωτερικά, επιφανειακά δηλαδή, με 4 εισαπέχουσες γραμμές, έτσι ώστε να εμφανίζονται εξωτερικά 60. Εσωτερικά είναι μόνο οι 15 πραγματικές. Με τη διαδικασία της λίανσης, έστω και μερικώς εδώ όπως έχει εκτελεστεί, βλέπουμε ότι αρχίζουν να εμφανίζονται και οι ψευδοδούγες. Οποιοςδήποτε θέλει να ικανοποιήσει την περιέργειά του σχετικά με τι σημαίνει ψευδοδούγα και πραγματική δούγα, μπορεί να ανατρέξει στην ιστοσελίδα μας, στο πεδίο άρθρα και δημοσιεύσεις, όπου υπάρχει ένα άρθρο εκεί με τον τίτλο «Η σημασία των δουγών, του αριθμού των δουγών στο σκάφος», μπορεί να βρει εκτενή περιγραφή της μεθόδου αυτής. Είναι δύσκολο να χαρακτηρίσουμε μια οποιαδήποτε εργασία που έχει να κάνει με την προεργασία του σκάφους ως περιττή.
μπορούμε ίσως να τη χαρακτηρίσουμε λεπτομεριακή ή κάποια εργασία που δίνει έμφαση ακόμη και στη λεπτομέρεια. Ωστόσο, ξέρουμε καλά ότι ένα όργανο πολύ καλό από ένα άλλο που είναι απλώς καλό, ίσως να διαφέρει σε κάποιες λεπτομέρειες. Οι διαφορές δηλαδή δεν είναι χονδροειδείς. Εκτός λοιπόν από την γενικώς πολλή εργασία, την περισσότερη δηλαδή που εκτελούμε με τη βοήθεια του μηχανήματος, είναι απαραίτητο να εμπλακεί ένα ψυχαναγκαστικό χέρι προκειμένου να ασχοληθεί με αυτές τις λεπτομέρειες σε εισαγωγικά. Εδώ βλέπουμε το Γιάννη με πόση επιμέλεια και φροντίδα καθαρίζει το περίσσεμα από τις κόλλες που έχουν φύγει προς το μέρος του σκάφους από τη ζάντα, το στεφάνι που έχει προσθεθεί μετά από την απομάκρυνση του σκάφους από το καλούπι. Αφαιρούμε λοιπόν κάθε κόλλα εμένοντας με όποια δυνατή ακρίβεια από όλα τα σημεία, δημιουργώντας γωνίες τις οποίες αργότερα με τη βοήθεια ξύστρας, όπως θα δούμε, τις λιένουμε. Αναζητάμε δηλαδή το βέλτιστο λίο αποτέλεσμα σε όλο το εσωτερικό του σκάφους, όχι μόνο αυτό που πιάνει το τρεβείο που δείξαμε προηγουμένως, το περιστροφικό δηλαδή μηχάνημα, αλλά και στα σημεία όπου δεν είναι δυνατόν να φτάσει. Αφαιρούμε κάθε κόλλα και λιένουμε με όσο το δυνατόν περισσότερη επιμέλεια όλα τα σημεία, ακόμα και τις γωνίες του σκάφους, ώστε να έχουμε όσο γίνεται ένα πεντακάθαρο εσωτερικό. Βλέπουμε εδώ την ποσότητα που σιγά σιγά απομακρύνουμε από αυτή τη διαδικασία την τόσο ψυχαναγκαστική, η οποία όσο την συνεχίζουμε και όσο εμβαθύνουμε στη λεπτομέρειά της, απομακρύνει κομμάτια από κόλλες, πριονίδια που προέρχονται από τη χρήση της ξύστρας και σκόνη από το γυαλόχαρτο φυσικά. Τελικά αυτή η ποσότητα δεν είναι τόσο αμεληταία όσο φανταζόμαστε στην αρχή και είναι ποσότητα υλικών η οποία όταν απομακρυνθεί μόνο καλό μπορεί να προσφέρει στο αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε το ανθρακόνημα που πρόκειται να ενισχύσει εσωτερικά, να στερεώσει δηλαδή τις ντούγες και θα μπει υπ' αυτή την έννοια κάθετα στο διαμήκη άξονα των ντουγών. Εδώ βλέπουμε το πρώτο ανθρακόνημα να είναι ήδη τοποθετημένο. Αυτές οι δύο χαρτοτενίες που είναι πάνω και κάτω τοποθετημένες ΣΥΡΙΖΑ στα μέρη του ανθρακονήματος χρησιμεύουν στο να εμποδίσουν την κόλλα να τρέξει πάνω στο σκάφος, το οποίο βλέπετε πόσο τελειοποιημένο είναι από την προηγούμενη διαδικασία της εσωτερικής του λίανσης. Πάμε να τοποθετήσουμε ένα ανθρακόνημα. Αρχικά παίρνουμε ένα κομμάτι λεπτό, περί τα 4 περίπου χιλιοστά και δοκιμάζουμε την εφαρμογή του πάνω στην εσωτερική καμπύλη του σκάφους. Εδώ πρέπει να προσέξουμε την επιλογή του συνδετικού υλικού, δηλαδή η κόλλα η οποία πρέπει να
μεσολαβήσει μεταξύ του ανθρακονήματος και του ξύλου, πρέπει να μας δώσει τόσο ελαστικό φιλμ, ώστε να παρακολουθεί την αυξομοίωση του μεγέθους του ξύλου, το οποίο μοιραία παρακολουθεί την υγρασία του περιβάλλοντος. Δεν πρέπει δηλαδή να έχουμε ένα υλικό τόσο ανένδοτο όπως παραδείγματος χάρη ένα και ανακριλικό υλικό, γιατί αργά ή γρήγορα θα αποκολληθεί το ανθρακόνημα. Το ανθρακόνημα είναι το καλύτερο μέσο, νομίζω, για την σύνδεση, τη στερέωση των δουγών, εξαιτίας του ότι παρουσιάζει το μικρότερο δυνατό φελικισμό, είναι ανένδοτο απόλυτα δηλαδή στο να τραβηχτεί, δεν αλλάζει το μέγεθός του και παρέχει πολύ μικρή κάλυψη, δηλαδή δεσμεύει μια πολύ μικρή επιφάνεια του σκάφους. Επομένως το σκάφος είναι ελεύθερο να πάλεται. Έχει τη μικρότερη δυνατή δηλαδή κάλυψη ωφέλιμης ταλάντωσης κατά κάποιο τρόπο, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, από τα ξύλα. Εδώ βλέπουμε ότι τοποθετείται, όπως και προηγουμένως στην έτοιμη σύνδεση, τοποθετείται η χαρτοτενία με όσο το δυνατόν πάλι λεπτομέρεια. Η λεπτομέρεια είναι χρήσιμη σε όλη την κατασκευή, όπως θα δούμε και στα μελλοντικά βίντεο, και παρακολουθεί όλη αυτή την κίνηση προκειμένου να εμποδίσει, όπως είπαμε και προηγουμένως, τη ροή της εποξικής κόλλας, γιατί εποξική κόλλα διαλέγουμε για τη σύνδεση, η οποία όταν τρέξει πάνω στις δούγες θα ακυρώσει ένα μεγάλο μέρος της λίανσης. Απομακρύνεται αρκετά δύσκολα δηλαδή. Στο συγκεκριμένο σκάφος του Παλίσαντρο έχουμε διαλέξει 3 περιοχές να ενισχύσουμε. Δεν έχω τρόπο να προσδιορίσω ποιες ακριβώς θα είναι, δηλαδή δεν υπάρχει κάποια αιτιώδης συνθήκη η οποία λέει ποιες ακριβώς περιοχές θα ενισχύσουμε. Εδώ βλέπουμε το σημείο που το ένα ανθρακόνημα υπερβαίνει το άλλο. Αυτά τα σημεία πρόκειται να απομακρυνθούν ώστε να μείνει έτσι όπως το βλέπουμε, με 3 γραμμές ανθρακονήματος επιμελώς προσκολλημένες πάνω στο ξύλο. Αυτό το υπερβαίνον, δηλαδή αυτό το ανθρακόνημα που είναι πάνω από το άλλο, που καπακώνει το άλλο, θα απομακρυνθεί. Σε τούτο το επόμενο στάδιο ασχολούμαστε με την εξωτερική πλευρά του σκάφους. Στο συγκεκριμένο σκάφος που έχουμε διαλέξει για αυτό το σημείο της επίδειξης είναι ένας παλίσανδρος. Εφόσον έχει στερεωθεί εσωτερικά με τα ανθρακονήματα, εξωτερικά αρχίζει η διαδικασία της σκύλωσης του σκαψίματος των δουγών. Η τεχνική της σκύλωσης του σκαψίματος των δουγών είναι γνωστή και εφαρμοσμένη από πολύ παλιά, από τα αναγεννησιακά λαούτα. Έχει διπλό σκοπό. Ο πρώτος και ο λιγότερο ενδεχομένως η μικρότερη συμβολή που έχει να προσφέρει είναι η αισθητική. Καθόλου αμεληταία εν τέλει, γιατί έχει μια ανάγλυφη υφή το σκάφος εν τέλει. Η ουσιοδέστερη προσφορά αυτής της τεχνικής είναι ότι κουρδίζει το σκάφος σε μια επιθυμητή ιδιοσυχνότητα που απέχει από το καπάκι το επιθυμητό. Εν προκειμένου, εγώ διαλέγω τα σκάφη να είναι 1/4 κάτω από το καπάκι. Είναι η πιο κλασική, ας πούμε, απόσταση που διαλέγουμε από το καπάκι. Γι' αυτό η κύλωση αυτή πρέπει να γίνεται σταδιακά. Δεν γίνεται στο κουτουρού, δηλαδή παίρνουμε μια δούγα, τη βαθουλώνουμε μέχρι να μας φανεί ότι είναι όμορφο το αποτέλεσμα και σταματάμε, αλλά πρέπει κάθε τόσο να ελέγχουμε ακουστικά
πόσο έχει χαμηλώσει η ιδιοσυχνότητα του σκάφους, γιατί ως γνωστόν όσο απομακρύνουμε μάζα από τις δούγες, τόσο μπασάρει, ας το πούμε, τόσο κατεβαίνει η ιδιοσυχνότητα. Επειδή τη μέθοδο στο δικό μας εργαστήριο την εφαρμόζουμε εδώ και πολύ καιρό, η εμπειρία έχει δείξει ότι δεν χρειάζεται και τόσο πολύ συχνά να ελέγχουμε το τονικό αποτέλεσμα. Γίνεται μια χοντρική αρχικά δουλειά με τη ράσπα και θα δούμε σε λίγο πώς γίνεται το ακριβέστερο κούρδισμα. Εδώ δηλαδή το σκάφος μας είναι στο εξής στάδιο. Έχουμε λιάνει εσωτερικά το σκάφος, έχουμε τοποθετήσει τις 3 γραμμές από ανθρακόνημα, οι οποίες έχουν πλάτος 4 χιλιοστά και πάχος περί το 1 χιλιοστό. Έχει στερεωθεί δηλαδή ικανοποιητικά και τώρα είδαμε και την κύλωση. Σε αυτό εδώ το σημείο ξεκινάει το τελικό, ας πούμε, κούρδισμα. Αυτό γίνεται με γυαλόχαρτο, όπου βλέπουμε με πόση έτσι προσοχή αφαιρούμε τις γραμμές από τη χοντρή λίμα που έχει πάρει τα πολλά, από τη ράσπα δηλαδή, που έχει πάρει το πρώτο παχύ στρώμα, και εδώ σιγά σιγά λιένουμε και κάθε τόσο, για λόγους οικονομίας του βίντεο, βγάζουμε ξεστερεώνουμε δηλαδή το ηχείο και ελέγχουμε κάθε τόσο τον τόνο του, ακούγοντάς το. Αυτό είναι μια πολύ κρίσιμη διαδικασία, γιατί δεν πρέπει να κάνουμε το ηχείο πολύ πιο μπάσο από όσο θέλουμε ή να του αφήσουμε τόση μάζα ώστε να μην αποκτήσει την επιθυμητή τονική απόσταση από το καπάκι, δηλαδή μια τετάρτη κάτω. Τώρα εδώ βλέπουμε ότι αυτή η τελευταία δουλειά γίνεται με το γυαλόχαρτο μία δούγα. Στο σημείο αυτό αξίζει να σημειώσουμε το εξής, ότι τα μόνα ξύλα που προσφέρονται για κύλωση, αυτή τη διαδικασία δηλαδή του σκαψίματος των οδηγών, είναι ξύλα τα οποία εμφανίζουν αρκετά ικανοποιητική συνεκτικότητα, είναι κάπως σκληρά ξύλα ή ξύλα τα οποία δεν είναι πολύ αφράτα. Το εν προκειμένου ο παλίσανδρος είναι ένα ιδεώδες ξύλο για τέτοιο σκάψιμο. Ακόμη και το κελεμπέκι είναι πολύ κατάλληλο, ωστόσο στην καρυδιά ή στα άλλα πολύ αφράτα ξύλα η διαδικασία αυτή είναι ανέφικτη, γιατί θα έσπαζε το ξύλο, δεν είναι τόσο συνεκτικό, είναι σαθρό, θα έσπαγε, αλλά δεν παρετούμαστε από τη δυνατότητα του κουρδίσματος, εφόσον η ίδια διαδικασία μπορεί να απομακρυνθεί, μάζα του ξύλου δηλαδή μπορεί να απομακρυνθεί με την ξύστρα. Επιτέλους πια, μετά από όλη την προηγούμενη διαδικασία, φτάνουμε στην τελική ευθεία για την ολοκλήρωση της προεργασίας. Βλέπουμε ότι στο εσωτερικό του σκάφους απλώνουμε ένα υλικό στερέωσης του στρώματος που θα συνδέσουμε με το ξύλο. Συνήθως το υλικό είναι μια απλή κόλλα, εφόσον πρόκειται από πάνω να συνδεθεί ένα χαρτί που στην άλλη του μεριά έχει αυτή τη χρυσή ή ασημή όψη γυαλιστερή που βλέπουμε. Εν προκειμένου, σε αυτό το μπαλισάνδρο, επειδή πρόκειται για ένα όργανο ειδικής παραγγελίας εκτός της γραμμής παραγωγής, έχουμε τη δέσμευση στον πελάτη να βάλουμε φύλλο χρυσού, 12 καράτια δηλαδή. Το μείγμα του στερεωτικού αυτού έχει και χαρακτήρα εμποτισμού του ξύλου και γι' αυτό βάζουμε μπόλικο. Βάζουμε μπόλικο, πρόκειται δηλαδή να εξατμιστεί ένα του κομμάτι, ένα συστατικό, όχι του κομμάτι, ένα συστατικό αυτού του μείγματος είναι και γομαλάκα, φανταστείτε. Επομένως παίζει και ένα ρόλο εμποτισμού του σκάφους, γι' αυτό βάζουμε μπόλικο και σε λίγο πρόκειται να εξαφανιστεί αυτή η μπλε απόχρωση που δίνεται, εφόσον θα απορροφηθεί από το σκάφος.
και ήρθε η ώρα να βάλουμε το χρυσό. Ο τρόπος που διαπιστώνουμε ότι ήρθε η ώρα να βάλουμε το χρυσό είναι αρκετά οπτικός και της αφής. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχει φύγει το μπλε χρώμα από το μειξιόν στερέωσης και η αφή μας πείθει ότι είναι αρκετά κολλητική, ας πούμε, η επιφάνεια, ώστε να συγκρατήσει αυτό το λεπτό φύλλο χρυσού. Γίνεται με πολύ απαλές κινήσεις, με ένα μαλακό πινέλο, το πιο μαλακό τρίχωμα στην άκρη, και βλέπουμε ότι απλώνεται αρκετά δύσκολα και θέλει αρκετή προσοχή. Στα σημεία που τρυπάει θα δούμε πώς ακριβώς γίνεται η διόρθωση. Βλέπετε με τι απαλές κινήσεις το στρώνουμε. Τώρα στο σημείο που τρύψε βάζουμε ένα κομμάτι χρυσού από πάνω, το οποίο δεν πρόκειται να κάνει δεύτερο στρώμα πάνω από το προηγούμενο, αλλά θα μείνει μόνο στο σημείο που υπάρχει το μειξιόν στερέωσης. Από το άλλο θα απομακρυνθεί. Βλέπετε ότι ήδη τα κομμάτια απομακρύνονται και μένει μόνο στο σημείο που είχε δημιουργηθεί η τρύπα. Κατά αυτή την έννοια, κατά αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε μέχρι να καλυφθεί όλο το σκάφος. Εδώ, στο σημείο που βλέπουμε, μπορούμε να εισπράξουμε τα ωφέλη της επιμονής μας από τον καθαρισμό. Δηλαδή, στρώνει πολύ καλά ο χρυσός στις γωνίες, εφόσον έχει γίνει με λεπτομέρεια στην περιοχή η απομάκρυση του περιττού υλικού, της κόλλας. Έχει στρώσει πολύ ωραία. Βλέπετε πως ο χρυσός αρχίζει να γυαλίζει, ας πούμε, περίπου, να στρώνει πολύ καλά. Σε αυτό το σημείο θέλω να επισημάνω τις αρετές του χρυσού ως υλικό εσωτερικής επίστρωσης. Ο χρυσός εδώ δεν μπαίνει για λόγους οικονομικής επίδειξης ή σπατάλης, ας πούμε, ή αλαζονίας, ας πούμε, επιδειξιομανίας. Μπαίνει και για λόγους σκοπιμότητας. Αυτό που θα σας πω είναι μια εντελώς υποκειμενική, όπως και όλα τα υπόλοιπα ως τώρα, υποκειμενική κρίση. Ο χρυσός προσδίδει ευγένεια στον ήχο. Έχει μια εξαιρετικά, κατά τη γνώμη μου, και το τονίζω το κατά τη γνώμη μου, ενδιαφέρουσα ιδιοσυχνότητα, η οποία προσδίδει αρετές στη χρειά. Το όργανο είναι περισσότερο ευήκο. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι τα πνευστά. Ας πούμε τα φλάουτα, τα οποία αποτελούνται από συνήθως ανοξίδωτα μέταλλα, προκειμένου να προστατευτεί το όργανο από τη διάβρωση των υγρών της αναπνοής. Θα μπορούσαν να είχαν λύσει το πρόβλημα του ανοξίδωτου, βάζοντας, ας πούμε, ανοξίδωτο χάλιβα ή άλλες μεθόδους, ας πούμε. Ωστόσο, τα καλύτερα φλάουτα προκύπτουν από τα πολύτιμα μέταλλα. Το ασίμι και το χρυσό, ακόμη και το λευκό χρυσό, την πλατίνα. Έτσι λοιπόν και στο εσωτερικό του σκάφους, πιστεύω, μπορεί να είναι όμως και μια προσωπική πρόληψη αυτό, πιστεύω ότι μόνο καλό έχει να προσφέρει ο χρυσός, έστω και σε αυτή στο ελάχιστο πάχος και στην ελάχιστη ποσότητα. Είναι δηλαδή η τελευταία επιφάνεια που συναντά ο αέρας, ο οποίος βρίσκεται σε διαταραχή από το καπάκι. Τα κύματα δηλαδή, το χαοτικό σύστημα των συχνοτήτων, συναντά ως τελευταία επιφάνεια το χρυσό. Και πιο λίγο αποτέλεσμα προσφέρει, παρακολουθώντας ακριβώς την προεργασία της λίανσης που έχει γίνει στο εσωτερικό του σκάφους, αλλά και σαν υλικό συμβάλλει έστω και ελάχιστα με τη δική του ιδιοσυχνότητα, συμβάλλει ευεργετικά ως προς τη χρειά και την ευγένεια του τελικού αποτελέσματος.
Με ένα εντελώς στεγνό πινέλο ελέγχουμε εάν όλα είναι κολλημένα, σέρνοντάς το προς όλες τις κατευθύνσεις. Αν κάτι είναι αποκολλημένο, φεύγει, έστω και με την ελαφρότερη πίεση. Ταυτόχρονα απολαμβάνουμε την αισθητική υπεροχή του χρυσού έναντι οποιασδήποτε χρυσαφίζουσας επιφάνειας απομίμησης. Εδώ ολοκληρώνεται και η προεργασία του σκάφους, όπου έχει προηγηθεί μια εξονυχιστική λίανση, έχουν τοποθετηθεί τα πλεονεκτούντα ανθρακονήματα στο εσωτερικό, τα οποία είναι και εξαιρετικός αγωγός του ήχου. Έχει προηγηθεί το κούρδισμα του σκάφους με τεχνική της αυλάκωσης των δουγών και έχουμε το τελειωμένο πλέον αποτέλεσμα της λίας εσωτερικής επιφάνειας με το χρήσωμα. Θέλω να επισημάνω ότι όλη αυτή η τόσο ψυχαναγκαστική διαδικασία δεν γίνεται με σκοπό την αυτοτιμωρία και το αυτομαστίγωμα του οργανοποιού, αλλά μπορεί να αποδώσει και αποδίδει όντως το τελικό αποτέλεσμα.